Για ακόμα μια φορά έλεγα να γράψω ένα κειμενάκι να πω κάποια πράγματα που ήθελα να πω. Δεν το κάνω, δεν θέλω να μπω στα επιμέρους. Θα μπω στα βασικά κατευθείαν. Η αναφορά μου έχει να κάνει με το τι βλέπω φέτος, τι έχω δει αυτή τη σεζόν. Καταρχάς ασχολούμαι 14 χρόνια με τη σεζόν, από το 14, 11 χρόνια φέτος. Με εξαιρέσεις μια-δυο χρονιές και μία το κορονοϊό, 2 σεζόν που δεν έχω κάνει. Όλες τις άλλες έχω περάσει σε νησιά, κυρίως Τικό, Κρήτη, Ρόδο, Σέριφο, Άνδρο και άλλα μέρη. Και Αθήνα βέβαια έχω περάσει σεζόν, γιατί κυρίως με τουρισμό δούλευα. Τέλος πάντων, κάθε χρόνο βλέπω και πιο παράξενα πράγματα. Ξεχνάμε και αυτά που ξέρουμε. Θα ήθελα επίσης αυτό να αναφέρω ότι δεν κατευθύνεται προς τη δική μου δουλειά και τη δική μου εργασιακή σχέση. Έχω μια πολύ καλή εργασιακή σχέση. Έχω μια πολύ ωραία δουλειά. Έχω σπουδάσει τη φωτογραφία. Είμαι πολύ τυχερός που έχω ένα πολύ ωραίο εργοδότη. Και σοβαρή και με τα ωράρια, με όλα τα ρεπό, όταν χρειάζονται, όταν πρέπει, ό,τι ζητήσω γίνεται. Αλλά και εγώ είμαι απίκο. Εντάξει, εγώ δουλεύω σαν Άγγλος, δεν δουλεύω σαν Έλληνας, όσοι με ξέρετε. Μ' αρέσει να είμαι efficient, να είμαι οργανωτικός και να είμαι παραγωγικός και να δίδω. Γι' αυτό θέλω να κάνω και αυτό το βίντεο, όσοι ασχολείστε με τη σεζόν και με τον τουρισμό. Λοιπόν, τα πράγματα έχουν να κάνουν ως εξής. Τον τουρισμό το χάνουμε, παιδιά. Τελειώνει ο τουρισμός στην Ελλάδα. Δεν ξέρω πώς αλλιώς να το πω. Το προσωπικό προφανώς δεν έρχεται, γιατί οι ξενοδοχειάρχες και οι μεγάλες εταιρείες δεν θέλουν να πληρώσουν λεφτά. Απ' την άλλη όμως γεμίζουμε Ουκρανούς, έχουμε γεμίσει Ουκρανούς, έχουν πόλεμο και έρχονται διακοπές και για να δουλέψουν. Οι Ουκρανοί, πρόσεξε, έχεις πόλεμο σε μια χώρα και αυτός ο κόσμος που είναι μέσα στην Ουκρανία έρχεται για διακοπές. Ναι, το πιάσαμε. Πολλοί κόσμος έρχεται για να δουλέψει. Αυτό να το φάω. Ένσταση όμως πάλι εκεί σε αυτούς που δουλεύουν, γιατί φίλε μου, όταν έρχεσαι να δουλέψεις, έλα να δουλέψεις. Δεν ήρθες να φέρεις τη μιζέρια σου, την κακομοιριά σου, το ότι δεν έχεις κανένα skills, δεν έχεις skills, δεν ξέρεις που πάνε τα 4. Τι ήρθες να κάνεις εδώ? Να σε πληρώνουμε και να μας το παίζεις και κάποιος? Τι να σου πούμε και ευχαριστώ κιόλας που ήρθες? Θέλετε και να σας πούμε και ευχαριστώ? Επίσης, θα τους πιάσω έναν. Λοιπόν, κάτι βρωμοφιλιππινέζοι στο προηγούμενο ξενοδοχείο που ήμουν, δεν θέλω να πω ξενοδοχεία και ούτε εταιρείες για να μην μπερδευτούμε. Απλά θα σας πω το τι γίνεται. Είμαι κάπου στην Κρήτη και μιλάμε για Κρήτη. Και όχι μόνο. Λοιπόν, στο ξενοδοχείο που ήμουν πέρυσι ήταν ίσα που βγαίνει η δουλειά, υποστελέχωση προσωπικού. Τι είναι αυτό? Ναι. Υποστελέχωση, 0 από τους προϊστάμενους στα αρχίδια τους όλα, αρκεί να βγει η δουλειά. Τι με ενδιαφέρει αν κάνεις πόστα 1, 2, 3 ανθρώπων, 4. Μου βγάζεις τη δουλειά, είμαι ευχαριστημένος. Έτσι είναι στο μυαλό σας. Έτσι χάνετε τον τουρισμό και έτσι μας φέρνετε κάτι γαμημένους κολόγυφτους. Έχουμε κάτι βούλγαρους γύφτους. Αυτοί που παίρνουν τα παιδιά και τα πουλάνε γύρω-γύρω, ναρκωτικά και όλα αυτά. Αυτοί είναι μέσα στο ξενοδοχείο και δουλεύουν σαν καμαριέροι, σαν σερβιτόροι, σαν... Τι δουλειά έχετε εσείς εδώ? Ποιος σας έφερε? Εσείς δεν έπρεπε να περνάτε ούτε έξω από το ξενοδοχείο. Ούτε απ' έξω δεν πρέπει να περνάτε εσείς. Φέτος μας φέρανε κάτι Νεπαλέζους, Νεπάλ. Πού κολλάει το Νεπάλ? Τι δουλειά έχουν εδώ οι Νεπαλέζοι? Τι δουλειά έχουν εδώ οι Νεπαλέζοι? Τι δουλειά έχουν? Πείτε μου. Λοιπόν, το ξαναλέω και κλείνω. Εγώ έχω δουλέψει στον τουρισμό από το 14, 11 χρόνια. Έτσι όπως πάτε, όντως δεν θα ξαναδουλέψω στον τουρισμό. Εδώ και κάποια χρόνια βλέπω ότι τελευταία σεζόν και τελευταία σεζόν. Αυτό λέω.
Λοιπόν, χεστήκατε. Και εγώ χέστηκα. 40 είμαι πια, 43 για την ακρίβεια. Νιώθω πιο γαμάω από 20 και κάτι 25 του κόλου. Μαλακισμένα που δεν ξέρετε πού πάνε τα 4. Είστε κι εσείς χαϊβάνια εντελώς. Αλλά κυρίως εργοδότες, όχι στο δικό μου εργοδότη. Είμαι πολύ τυχερός και το τονίζω αυτό. Στην εταιρεία που δουλεύω έχω πάρα πολύ καλά εργασιακό περιβάλλον. Πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, όλοι οι άλλοι, σχεδόν όλοι οι άλλοι, για σοβαρευτείτε. Βάλτε κάτω τις προτεραιότητές σας. Εντάξει. Ποιοι έχουν προτεραιότητα? Όλη αυτή η μιζέρια, όλα αυτά τα Βαλκάνια που έχεις μαζέψει τόσα χρόνια και όλη η μιζέρια Αλβανών, Βουλγάρων, Ρουμάνων, Γεωργιανών, όλη αυτή η μιζέρια που έχει μαζευτεί και νομίζουν ότι έχουν κάνει κάτι αυτοί. Έχουν μάθει λάθος, δουλεύουν λάθος, είναι λαμόγια. Η μισή από αυτούς ασχολούνται με ναρκωτικά, κλεψίματα, γυναίκες, τζόγο, προστασία σε μαγαζιά. Τι λέτε για αυτά τα πράγματα? Εργοδότες, σοβαρευτείτε, δώστε προτεραιότητα στα Ελληνόπουλα. Γενικά τώρα, σε όλους τους Έλληνες. Παιδιά, κάντε απογόνους. Τελειώνουμε. Τελειώνει όλο αυτό το πανηγύρι. Δεν θα υπάρχουν Έλληνες σε 10 χρόνια, το πολύ δεν θα έχουμε παιδιά εδώ πέρα. Δεν θα είναι εδώ. Ήδη αρχίζει και βλέπεις τι γίνεται. Κάνε μια βόλτα στην επαρχία και στην Αθήνα, δεν έχουμε παιδιά. Πρέπει να αρχίσουμε να κάνουμε παιδιά. Αυτό που λένε πολύ σοβαρό και φαίνομαι και πολύ σοβαρός. Έτσι, τα έχω πάρει, έχω κάνει κάποιες συζητήσεις σήμερα και γι' αυτό θέλω να ποστάρω και αυτό το βίντεο. Βγήκε λίγο μεγάλο, αλλά πιστεύω πρέπει να καταλάβετε ότι αυτό που λέτε η βαριά βιομηχανία της Ελλάδος δεν είναι καθόλου βαριά. Τα λεφτά δεν μένουν εδώ, τίποτα δεν μένει εδώ. Τίποτα. Από αυτά άμα βγάζαμε, ξέρω εγώ, 1.000.000 ευρώ που βγάζει ένα ξενοδοχείο, στην Ελλάδα, άντε να μένουν τα 200.000, 250.000, το 1/4, ίσως. Και πολλά λέω. Όλα τα άλλα φεύγουν εξωτερικό. Στη Fraport, στη TUI και τα λοιπά, για να μην αρχίζω να λέω άλλες εταιρείες. Έτσι, και ποια καθήκια είστε, ξέρετε πολύ καλά ποιοι είστε, που τα παίρνετε από αυτούς και σας συμφέρει αυτή η κατάσταση και σας συμφέρει το φτηνό δυναμικό. Σας συμφέρει να γίνουμε ένας φτηνός οικογενειακός προορισμός που θα μπορούσαμε με τη φύση που έχουμε και τα τοπία που έχουμε και το κλίμα που έχουμε, θα ήμασταν πιο πάνω από το Μαϊάμι, πιο πάνω από Μπαχάμες και ό,τι σκατά άλλο θέλετε. Εδώ είναι η χώρα του φωτός, Ελλάς. Το νου σας. Πάντα οι λιγότεροι θα βγάζουν το φίδι από την τρύπα σε αυτή τη χώρα. Και πάντα αυτοί είναι που θα θυσιάζονται. Και ας είμαι ένας από αυτούς, δεν με πειράζει, ξέρω ότι είμαι στη μειονότητα. Στα αρχίδια μου σας γράφω. Μολόν λαβέ. Φελάκια.